σου επιτέθηκε, πες μας τι ακριβώς σου έκανε. Αχ, δεν τα θυμάμαι, δεν θέλω καθόλου, Χριστέ μου. Αχ, τι τράβηξα από αυτό τον κακούργο. Ήρθα από πίσω μου και μου λέει μες στα αυτή μου, σήμερα θα γνωρίσεις τον έρωτα, μου είπε. Τον ανώμαλο. Και βγάζει ένα μαχαίρι και μου τον πήγε εδώ στο λαιμό μου, το πήξε, μου βάλε το μαχαίρι στο λαιμό μου. Αλήθεια, γιαγιά, σου έμπηξε το μαχαίρι στο λαιμό. Και να ήταν μόνο αυτό. Μετά με πήρε και με πήγε στην καρσονιέρα του. Λες κι ήμουνα τι ήμουνα. Με βάζει στην κουζίνα, είχε ένα μεγάλο τραπέζι. Με ξαπλώνει επάνω στο τραπέζι. Ναι. Και πέφτει επάνω μου και αρχίζει να μου σκίζει τα ρούχα. Μου βγάλε όλα τα ρούχα μου, μ' άφησε γυμνή. Μετά άρχισε να βγάζει. Μετά άρχισε να βγάζει τα δικά του τα ρούχα, Όχι, μετά έβγαλε τα δόντια του. Φορούσε μασέλα. Κράτησε τη μασέλα του στο ένα χέρι. Πρώτη φορά το είδα αυτό το κόλπο. Με τη μασέλα με δάγκωνε έτσι τικ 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 τικ. Και με το στόμα συγχρόνως με φιλούσε. Και με δάγκωνε και με φιλούσε. Είπα θα πλάκα, λέω θα το κάνω κι εγώ. Βγάζω κι εγώ τη δικιά μου τη μασέλα, άρχισα να το δαγκώνω. Τικ τικ και να το φυλάω. Τικ τικ και να το φυλάω. Μου λέει έτσι είσαι, τώρα δεν θα πάρεις από μένα. Σηκώνεται και πάει στο ψυγείο. Ανοίγει το ψυγείο, τον βλέπω και έρχεται με ένα γιαούρτι. Μη Χριστιανέ μου, του λέω. Μη έχω χολυστερίνη, πρόσεχε. Μου λέει με 0%. Μη φοβάσαι να πάθεις τίποτα. Το παίρνει το γιαούρτι με πασαλίδι παντού. Ώστε έτσι είσαι, του λέω. Τώρα θα δεις τι θα πάθεις. Πάω κι εγώ στο ψυγείο, το ανοίγω, βρίσκω μέσα τουρσί. Λάχανο κουνουπίδι. Το παίρνω το τουρσί στα χέρια. Το βλέπει ο πονηρός μου, λέει μη θα με πεθάνεις και έχω πίεση. Βρε χαζέ, του λέω. Έχω υπογλώσσια. Του δίνω ένα χαπάκι κάτω από τη γλώσσα. Παίρνω το τουρσί έτσι πως ήταν το γιαούρτι επάνω μου που ήμουν γυμνή και βάζω παντού. Κουνουπίδι, λάχανα ξέρεις. Σκύβω, του λέω φάε με τώρα, φάε. Πέφτει αυτός, αρχίζει και γλύφει και τρώει ένα πράγμα φοβερό. Σ' αρέσει, του λέω, τώρα θα πάθεις πλάκαση από μένα. Σηκώνομαι έτσι πως ήμουν σαν την τρελή. Φεύγω, κατεβαίνω κάτω, πάω στον μπακάλι. Παίρνω μελιτζάνες. Ανεβαίνω πάνω. Παίρνω μια κατσαρόλα. Ρίχνω όλες τις μελιτζάνες μέσα στον κατσαρόλα. Ρίχνω και νερό. Ρίχνω και 2 κιλά ζάχαρη. Και κάνω ένα γλυκό μελιτζανάκι. Άλλο πράγμα. Του βάζω τις μελιτζάνες να εδώ στην πλάτη. Παίρνω το σορόπι και το καθίσω στο κεφάλι. Όλη την κατσαρόλα μόνη μου την έφαγα. Την έφαγα, τον έκλειψα παντού όλη την κατσαρόλα. Άλλο πράγμα. Ξετρελάθηκε αυτός. Μου λέει τι χρειά είναι αυτή, τι κολπάντζου. Τώρα να δεις θα πάρεις από μένα. Φεύγει που λες, κατεβαίνει κάτω και παίρνει 2 μεγάλες πριτσόλες. Τις ρίχνει πάνω στη χόβολη. Πάνω που ψηθήκανε λίγο και είναι καυτές. Έρχεται και τα ρίχνει πάνω στα στήθια μου. Χριστιανέ μου, του λέω, μου λέει πονάς. Πονάω, του λέω και εγώ. Με τώρα, μου λέει, θα στην σβήσω τη φωτιά. Και μου κόβει μια χωριάτικη σαλάτα. Άλλο πράγμα, με κρεμμύδι. Πήρε και μπούκουβο και το ρίχνε εκεί, τσουρουφλίστηκα. Έγινα πύραυλος τούρμπο. Αχ, άρχισα να φωνάζω. Τι βλανά έχουν 9,5 εβδομάδες τέτοιο πράγμα. Παίρνει και ψωμί και αρχίζει βούτα τρώε, βούτα τρώε. Όταν ο κύριος κόρεσε την πείνα του, με παίρνει αγκαλιά και με πάει στην τουζιέρα. Κάθεται αυτός απέναντι στον μπιντέ. Με κοιτάει στα μάτια, μου λέει: θέλεις να κουμπίσουμε τα πόδια μας τώρα? Θέλω, του λέω, πώς δεν θέλω. Και καθίσαμε ένα έτσι ακριβώς, συγγνώμη λίγο. Αχ, και ακουμπήσαμε τις πατούσες μας. 2, 3, 4 ώρες πέρασαν έτσι ο ένας απέναντι από τον άλλον. Η λίμπη τους είχε φτάσει στο ταβάνι που λέτε. Στο ταβάνι έφτασε, καταπληκτικά πράγματα. Δεν μου λέτε, γιαγιά, τώρα. Σοβαρολογείτε, δηλαδή σοβαρά τα κάνατε όλα αυτά τα πράγματα. Φυσικά, πουλάκι μου, τι ψέματα θα σου πω, τα κάναμε όλα. Και μετά τι έγινε, βρε γιαγιά, μετά τι συνέβη? Μετά με βγάζει γυμνή που λες έξω στο σαλόνι. Παίρνει ένα μαντίλι, μου το δένει στα μάτια να παίξουμε την τυφλόμυγα. Τότε ήταν που τρελάθηκα. Τότε ήταν που μου ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι και πήγα στην αστυνομία και τον κατήγγυλα. Τον αλήτη. 3 ώρες, βρε. Ήμουνα γυμνή με δεμένα τα μάτια και έπαιζα τυφλόμυγα. Και αυτός ο κύριος είχε φορέσει τα ρούχα του και είχε φύγει. Ο σκατόγερος μ' άφησε μπουκάλα.